Καλησπέρα σας, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά με υγεία σε όλο τον κόσμο. Να είστε γεροί, να είστε δυνατοί. Εύχομαι να ξεκουραστήκατε, να περάσατε καλά, να ηρεμήσατε, λίγο έτσι να αδειάσατε, να χαλαρώσατε. Και τώρα ξανά εδώ μαζί για την δική μας καθημερινότητα, για την καθημερινότητά μας με τα θέματα του Ηρακλή, εδώ στην ώρα για μπλε, στο Λίμπερο 107,4. Στο μικρόφωνο Γιώργος Ματζιούκης, απέναντί μου στη ρήνη του ήχου Βασίλης Καβαδίας. Χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζαν αυτές τις μέρες. Και χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν σήμερα. Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης. Όσοι έχουν το όνομα Ραφαήλ γιορτάζουν. Το Ραφαήλ Παπαδόπουλο που ήταν εδώ συνεργάτης μας στην ώρα για μπλε, να είναι γερός. Και φυσικά για όσους δεν το γνωρίζουν και είναι κάτι που το ανεβάζω και το ποστάρω τα τελευταία χρόνια, από τότε που ο αδερφός ημών, ο τεράστιος Κυριάκος Αξεχέρογλου, Κυριάκο μου να είσαι γερός, να σε έχει Θεός καλά, δεν χρειάζονται συστάσεις για αυτόν τον άνθρωπο, πριν από κάποια χρόνια, δεν θυμάμαι πόσο στον αριθμό, δεν είναι λίγα, μου είχε κάνει δώρο μια εικόνα. Αυτή η εικόνα που μου είχε κάνει δώρο ήταν ο Άγιος Ηρακλής, και την έχω ακόμα σπίτι, που γιορτάζει σήμερα 10 Απριλίου. Πολλοί που το πόσταρα και φέτος, γιατί το πόσταρω κάθε χρόνο, νομίζουν ότι τους κοροϊδεύω, τους τρολάρω, ότι οτιδήποτε άλλο. Ανοίξτε κανένα βιβλίο, ρε παιδιά, ανοίξτε κανένα ίντερνετ, κάντε κανένα search και δείτε ότι όντως υπάρχει Άγιος Ηρακλής. Δεν έχει να κάνει με την ομάδα φυσικά, ούτε έχει να κάνει με τον ημίθεο. Είναι ο Άγιος Ηρακλής. Πώς είναι ο Άγιος Γεώργιος, ο Άγιος Νικόλαος, ο Άγιος Βασίλειος κτλ. Υπάρχει Άγιος Ηρακλής, γιορτάζει σήμερα, μεγάλη χάρη του, 10 Απριλίου. Υπάρχουν αρκετοί φίλοι μας που έχουν το όνομα Ηρακλής, οπότε χρόνια τους πολλά, να τους ευχηθούμε. Με χαρίλαο θα πάμε σήμερα, έχουμε καιρό να το κάνουμε. Να μιλήσουμε με τον Χαρίλαο. Ούτως ή άλλως η προηγούμενη εβδομάδα ήταν λίγο κουτσουρεμένη, δεν είχαμε όλη την εβδομάδα εκπομπή, λογικό. Και η προηγούμενη και αυτή κουτσουρεμένη ήταν γιατί υπήρχε αγωνιστική δράση. Αύριο έχουμε μπάσκετ στις 6 και 4 Χολαργός Ηρακλής, σημαντικό παιχνίδι, αμή τι άλλο. Και ένα παιχνίδι το οποίο θα δείξει ζωντανά το Web TV της ΕΡΤ. Διαδικτυακά θα μπορείτε να το δείτε μέσω της ΕΡΤ. Όχι, μην βάλετε R2, δεν θα το βρείτε ποτέ. Θα μπείτε στο διαδίκτυο και θα το παρακολουθήσετε. Αύριο δεν έχουμε εκπομπή γιατί υπάρχουν παιχνίδια κανονικά στην Α1 άδωνο του μπάσκετ. Θα ενημερώνεστε όμως κανονικότατα για το μάτς του Ηρακλή στην Αθήνα με το Χολαργό. Καλησπέρα στο φίλο Ναστέρη που λέει θέλουμε Χαρίλαο, και εγώ τον θέλω, και σε πολύ λίγο θα τον έχουμε κοντά μας. Τρίτη είναι σήμερα εξάλλου και 90% της Τρίτης ο Χαρίλαος μας θυμάμαι την παρουσία του. FM και ενώ το μήνυμά σας αποστολή στο 54526, το SMS έχει χρέωση 1,24 ευρώ συμπεριλαμβανομένου του ΦΠΑ και χρεώσεων κινητής τηλεφωνίας. Έχουμε ανοίξει και το mail μας blueliberopapakiyahoo.gr. Ο χορηγός μας είναι εδώ κοντά μας, το καφεμάγαζο, το οποίο είναι κοντά στον επαγγελματία του καφέ. Ετοιμάζετε το καφέ σας από το Α στο Ω με όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεται ένα καφέ του σήμερα και κάθε μαγαζί ή γωνιά που σερβίρει καφέ. Έχεις πενιά? Ρίξε μια πενιά. Ο Μπίλης, επηρεασμένος από το πνεύμα των ημερών, μας ξεκίνησε με πιάνο και Queen. Τους ξέρεις τους Queen, Χαρίλαε? Πούντος. Συγκρότημα είναι. Συγκρότημα είναι, ναι. Συγκρότημα είναι. Μάλιστα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη ο κύριος Γιώργο. Χρόνια πολλά σε όλους. Πριν πούμε οτιδήποτε άλλο. Ευτυχία. Υγεία, ευτυχία. Πριν πούμε οτιδήποτε άλλο, θέλω να μου πεις τι θα πιεις τώρα. Ένα κολομβιανό καφέ. Εσπρέσο Βέντο. Τουλάχιστον. Καφεμάγαζο. Μήπως ήθελες καμιά σοκολατίτσα που είναι 7 και 4 τώρα. Ναι, ναι. Και η γρήκεστερη. Και να τη φας και να την πιείς. Τουλάχιστον. Ο Αστέρης λέει θέλουμε Χαρίλαο.
Μπράβο ρε Αστέρι, αυτή είναι η φιλόκαλη της εκπομπής σου. Τελείως. Η Μαριλίζα λέει καλησπέρα, χρόνια πολλά Χριστός Ανέστη. Αρχίζουν... Να είναι καλά, να είναι καλά. Αρχίζουν και σκάνε τα πρώτα μηνύματα. Το μόνο που είπα είναι ότι αύριο έχουμε μπάσκετ. Ναι. Δεν είπα κάτι άλλο. Τα υπόλοιπα καλά θα... έκανες και δεν είπες θα κάτι τα... άλλο. Καλά έκανα, ε. Τα υπόλοιπα θα, εκεί, τα πούμε... εκεί στο... θα τα πούμε παρέα. Μαθαίνω, έχω πληροφορία από την ορεινή Χαλκιδική ότι εκεί στο Παλαιοχώρι... Ναι, ναι. Εδώ και αρκετό καιρό ακούνε συνεχώς... Ώρα για μπλε. Όχι, όχι, όχι. Σε αυτό το υπέροχο τραγούδι που μας είχε εκπροσωπήσει παλιότερα στην Eurovision του Δάντη, ο Δάντης το είχε γράψει με την... Σοφία Βόσου το... Όχι ο Δάντης, ο Μικρούτσικος. Όχι, όχι, όχι. Δάντης στίχος και μουσική, ναι. Και μέρος των στίχων ο Μικρούτσικος. Περίμενε. Η μουσική είναι του Δάντη. Για την άνοιξη λες τώρα. Ναι, γιατί ο Μικρούτσικος σου έχει μείνει στο μυαλό γιατί ήταν... Όχι ρε Δάντης. Το... Όχι Δάντης. Τώρα σε παρακαλώ πολύ, άνοιξε το να το δεις. Βασίλη Βάρελ, σε παρακαλώ την άνοιξη της Σοφίας Βόσου. Μουσική ο Δάντης. Στίχη Δάντης Μικρούτσικος. Εγώ ξέρω ότι ο Δάντης έγραψε το You are the one, my number one της Παπαρίζου που κέρδισε κιόλας. Με τη Γερμανού, την Αταλία. Αυτό ξέρω. Καλά, κανείς να διευρύνεις τις γνώσεις σου. Περίμενε, τότε, περίμενε τώρα. Τώρα, περίμενε, θα σε επιβεβαιώσω, περίμενε. Άνοιξη Βόσου. Ωραία. Τι ωραία που ξεκινήσαμε. Eurovision, στίχη μουσική, γράφω εδώ. Μίλα εσύ, μίλα. Λοιπόν. Πατάω. Πολύ καλά. Πάτησες έτσι. Πατάω και λέει στίχη Ανδρέας Μικρούτσικος, μουσική Ανδρέας Μικρούτσικος. Εγώ θα σε γελάσω, το έχω βρει μουσική Δάντης. 1991, δεν μπορεί ρε εσύ. Ο Δάντης τότε ξεκινούσε να τραγουδάει και του τα έγραφε ο Γιάννης Καραλής τα τραγούδια. Δεν ξέρω ρε φίλε, εν πάση περιπτώσει. Πού το έχεις δει αυτό. Τραγούδι. Όχι, σε αυτά είμαι δυνατός, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Είμαι δυνατός. Ναι, ωραία. Σου λέω ότι στο, το ακούν συνέχεια στο Παλαιοχώρι εδώ και λίγο καιρό, θα είναι σαν να μπαίνει η άνοιξη. Περίμε, το έχουμε λίγο Βασίλη. Χιδέως, έτσι. Το έχουμε λίγο, το έχουμε. Για πάμε. Κάτσε να δω και τους στίχους, περίμενα. Αν έρθεις και τη νύχτα μου ντυθείς. Όχι, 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 ο μόνος στίχος. Θέλω να το πω και το κουπλέ, άσε με, θέλω να το πω. Ναι. Αν έρθεις και στο σώμα μου κρυφτείς, αν έρθεις και στα δίχτυα μου μπλεχτείς, ένα να ξέρεις, Χαρίλαε, δεν θα προδοθείς. Λέει το κουπλέ. Τουλάχιστον. Πάμε να δούμε τώρα, πάμε να ακούσουμε μάλλον, τι λέει το ρεφρέν. Για βάλε, Μπίλη. Θα'ναι, Χαρίλαε, σαν να μπαίνει η άνοιξη. Θα'ναι. Και η στίχη και η μουσική είναι του Μικρούτσικου. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πώς παρεμβαίνεις. Ο Δάντης έγραψε της Παπαρίζου το number one. Ναι, λοιπόν, ναι. Θα'ναι σαν να μπαίνει η άνοιξη. Θα'ναι ουρανού κατάνοιξη. Θα'ναι σαν να μπαίνει η άνοιξη. Στα ξαφνικά, Χαρίλαε. Όχι, όχι, εγώ το είπα στο, για το, γενικά για το πιο γνωστό μότο του τραγουδιού ότι προφανώς μπήκε η άνοιξη. Ναι. Στο Παλαιοχώρι δεν εξηγείται διαφορετικά, διότι οι άνθρωποι κάνανε την καταγγελία χωρίς να έχουν νόμο συμφέρον, απλώς επειδή τους μπήκε η άνοιξη, έτσι. Επειδή ήταν μια ομάδα η οποία δεν είχε κανένα άλλο εφόδιο πέρα από το γεγονός ότι είχε μια άβρα που δεν μπορούν ούτε να τη συλλάβουν, αυτοί είχαν όλα τα χαρτιά στα χέρια όπως λένε και στο πόκερ και ξαφνικά τους μπήκε η άνοιξη. Μόνο η άνοιξη τους μπήκε. Τους μπήκε η άνοιξη γιατί δεν είμαστε χιδαίοι. Α, όχι, δεν είπα. Τώρα μην με. Γιώργο, ναι. Πολύ χαριτωμένα εκείνη η τουρκική διαφήμιση η μεταγλωτισμένη του Vital Sassoon Was and Go στη δεκαετία του 90. Hem shampoo, hem conditioner. Ακριβώς, τουρκική διαφήμιση. Για ξαναπες το μία ακόμα, σε παρακαλώ πολύ. Εμ σαμπού, εμ κονδύσιονερ. Ναι. Χρόνια αυτό πολλά σε όλο τον κόσμο. Και μαλακτικό, έτσι. Ναι, ναι. Ακριβώς αυτό συμβαίνει στο Παλαιοχώρι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Για όσους δεν γνωρίζουν, λοιπόν. Το λιγότερο που μπορεί να μας πει είναι η άνοιξη, τους λέμε εμείς. Ναι, ναι, ναι. Για όσους δεν γνωρίζουν, λοιπόν. Η μόνη ομάδα στον πλανήτη Γη που δεν μπορεί να κερδίσει κάτι.
Εποφεληθεί. Να υποφεληθεί, να κερδίσει κάτι. Πάντα. Υποφεληθεί. Πιο ωραίο είναι το υποφεληθεί. Να... υπήρχε περίπτωση να μείνει πιο ωραίο, ναι. Σήμερα η εκπομπή είναι. Λοιπόν, να υποφεληθεί. Συλλεκτική. Τι? Συλλεκτική, να τη βάζει κόπια ο ραδιοσκηνοθέτη. Ναι, έχει χρόνια πολλά και εκτό ανέστη από τον Γιώργο Ζάγορα. Στα λέω και στον αέρα. Να είναι καλά, ρε το παλικάρι. Να είναι καλά. Είναι, είναι φιλόκαλο κι αυτό. Φιλόκαλο είναι. Μόνο φιλόκαλο είναι. Είναι ο άνθρωπο ο οποίο έχει αναγάγει τον Μπαγκασέτα σε επιστήμη. Σωστά. Ναι. Και τον Μπαρέτα εσύ. Μπαρέτα, ναι. Μας έλειπε μία συλλαβή, αλλά εν πάση περιπτώσει. Ναι. Ναι, ναι ταιριάζαν όμως. Ξαδερφάκια είναι. Λοιπόν, ναι. Η μόνη ομάδα στον πλανήτη Γη, λοιπόν, που δεν μπορεί να υποφεληθεί, καλά το λέω. Τουλάχιστον. Από αυτήν την έσταση είναι ο Άρης Παλαιοχωρίου. Ναι. Όλες οι υπόλοιπες ομάδες του πλανήτη Γη μπορεί και να έχουν μια τύχη. Ο Άρης Παλαιοχωρίου δεν έχει. Ναι. Και ναι. Τώρα εγώ ρωτάω τον αγαπητό φίλο μου, τον Χαρίλαο. Και βέβαια, συγγνώμη που ναι. Σε διακόψω, μην χάσει το. Δεν το χάνω, δεν το χάνω. Απλώς θυμήθηκα ένα αρχαίο ρητό για την περίπτωση του Παλαιοχωρίου, πέρα από αυτή τη χειδαιότητα που είπες ότι τους μπήκε η Άνοιξη, Γιώργο, και δεν σου επιτρέπω να λες τέτοια πράγματα. Η Άνοιξη, ρε Χαρίλα, μπαίνει σε όλους η Άνοιξη. Ναι, λοιπόν. Θα έλεγα ότι οι αρχαίοι το λέγαν πολύ ωραία. Το γάρ πολύν της θλίψεως γεννά παραφροσύνη. Άλλη μία. Το γάρ πολύ της θλίψεως γεννά παραφροσύνη. Ωραίο. Σημαίνει γιατί όταν έχεις μεγάλη θλίψη γίνεσαι παράφρον. Αυτό ακριβώς συμβαίνει με τους παλαιοχωρητές. Ναι. Με τους οποίους δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε και πολύ όμως. Όχι, αλλά είναι πολύ χαριτωμένοι. Μα πλέον... πλέον έχουν φτάσει στο σημείο να μας διασκεδάζουν. Ναι. Μας διασκεδάζουν και για άλλο. Γιατί είναι και, μην ξεχνούμε Γιώργο, ότι είναι και η υγιής λόγος που μας κουνούσε και το δάχτυλο πριν από λίγες μέρες, έτσι με ανακοινώσεις. Φυσικά. Και ότι όλα παίζονται. Και ότι όλα παίζονται στον αγωνιστικό χώρο. Πρέπει να εξελίσσονται. Ναι. Ερώτημα ήθελες να μου κάνεις. Για ποιο λόγο έκαναν ένσταση, μάθαμε ποτέ. Τίποτα. Ήτανε, εγώ πιστεύω ότι λειτουργήσε το θυμικό του. Το θυμικό. Δεν πιστεύω ότι δεν υπήρχε κάποιος παλαιοχωρήτης δικηγόρος. Δεν θα είναι παλαιοχωρήτης. Από την Αθήνα θα είναι προφανώς δικηγόρος που να μην τους είπε ρε παιδιά. Εντάξει, να κάνουμε την καταγγελία υπόμνημα όπως θέλουν το λένε, αλλά δεν έχουμε κάτι να ωφεληθούμε εμείς από αυτή την ιστορία. Θα ωφεληθεί κάποιος από τους μετέχοντες στα μπαράς, αν υπήρχε περίπτωση να ισχύσει κάτι τέτοιο. Και επίσης... Αυτή η ιστορία, Γιώργο, όπως ξέρεις, είναι ότι η Ραπλής το έχει ψάξει από τον Οκτώβριο. Σωστά. Από τον Οκτώβριο έχει γνωμοδοτήσει η νομική υπηρεσία της ΕΠΟ και έχει πει ότι τέτοιο ζήτημα δεν τίθεται για τον Ηρακλή για τους γνωστούς λόγους της δήλωσης συμμετοχής και της πληρωμής των παραβόλων στη Football League. Της δήλωσης συμμετοχής πληρωμής παραβόλων και κλήρωσης στο κύπελο, αλλά και πολύ σωστά λέει και ο Ηρακλής, και της επιβολής προστίμου για την μη συμμετοχή. Και βέβαια για κάτι το οποίο το ξεχνάμε, ότι ο ΚΑΠ όλος περιέργος, αλλά ΚΑΠ είναι αυτός, τι να το πούμε, έχει ορίσει τη 15η Ιουλίου, αν δεν κάνω λάθος, ως την ημερομηνία της τυπικής, ως την τυπική ημερομηνία έναρξης κάθε αγωνιστικής περίοδου. Σωστά. Και ο Ηρακλής δήλωσε παραίτηση, δηλαδή ο φίλος μας ο Παπαθανασάκης σήκωσε χέρια, πόδια και όλα, τα σήκωσε μετά τις 15 Ιουλίου. Οπότε από όλες τις πλευρές είναι καλυμμένος. Με ένα πολύ μικρό έτσι και απλό ψάξιμο, εγώ και εσύ αυτά τα βρήκαμε σε 3 λεπτά. Και ο Ηρακλής φυσικά με την νομική του υπηρεσία. Αυτά εκεί τα τσακάλια που έκαναν την ένσταση δεν τα είχαν... Σου ξαναλέω, έχουν θλίψει, έχουν γίνει παράφρονες γιατί... Το έκανα για να το κάνουν, ναι. Το έκανα για να το κάνουν. Είναι σε θλίψη, σε θλίψη. Αύριο να πω, επί της ευκαιρίας, ότι 3:30 θα είμαστε στη Μίκρα για να βγάλουμε ζωντανά όλοι... Και ολόκληρη και ο Λίμπερο θα είναι ως συνήθως ο μόνος ραδιοφωνικός ναι, που θα έχει σε πλήρη κάλυψη. Όση ώρα κρατήσει. Και όχι αποσπάσματα, όχι μέρη, όχι τμήματα. Όση ώρα κρατήσει, όση ώρα κρατήσει. Ναι, πώς λέγανε στην ορκομοσία στο στρατό, τμήματα. Τμήματα. Κλείνατε επί δεξιά, το θυμάσαι. Βέβαια. Ναι. Όχι τμήματα. Ναι. Όλη τη συνέντευξη τύπου, ναι. Σωστά. Τι μου θύμισες τώρα, ναι. Τι σου θύμισα. Σαμπού, εμ κοντίσιονερ. Ναι. Βασίλη, μπορείς να το βρεις αυτό που είπε τώρα ο Χαρίλος.
Μπαρίς που μιλάω σιγά. Αυτό το M Shampoo, M Conditioner από μια διαφήμιση μπορούμε να το βρούμε. Ξέρω εγώ, βάρα εκεί και ότι... Ναι, είναι η τουρκική διαφήμιση του Vidal Sassoon. Είχε γίνει Vidal Sassoon αυτό που λένε τώρα viral στη δεκαετία του 90. Viral. Κάποιο τσακαλάκι την είχε τσιμπήσει. Ναι. Δεν μπορεί να ήταν δεκαετία του 90 για να έγινε viral στο ίντερνετ. Θα ήταν πιο μετά. Θα ήταν δεκαετία του 2000. Ναι. M Shampoo, M Conditioner. Yeah. Vidal Sassoon. Σωστά. Ναι, ναι. M Shampoo, M Conditioner. Ωραία. Την άνοιξη τη θες από κάτω να παίζει. Πάντοτε, πάντοτε. Είναι η μουσική υπόκρουση. Κράτα την ρεμπίλη την άνοιξη. Με το σοφάκι τη βόσου κράτα. Ναι, ναι, μπράβο, ναι. Ωραία. Όπου είχε γίνει και ένα φοβερό παρασκήνιο σε αυτό το τραγούδι. Τι όργανο έπαιζε ο Μικρούτσικος, θυμάσαι? Μπάσο λέγεται εκείνο το τεράστιο. Μπάσο, μπάσο. Μπράβο, ρε Χαρίλα. Ναι. Μπράβο, μπράβο. Και έκανε διάφορα καρακιζλίκια. Έκα, πήγαινε μπρος πίσω, ναι, άλλαζε ταχύτητες. Ναι, ναι, λίγο. αυτό είχε ένα πολύ ωραίο παρασκήνιο. Από την Πέμπτη στην Όπις δεν πήγαινε ο Μικρούτσικος πάνω σκήνη. Ναι, ναι. Μέχρι την τελευταία πρόβα, λέει, ναι. Επειδή μέσα στο τραγούδι υπάρχει και ένα σόλο από σαξόφωνο. Ναι, υπάρχει. Τότε ήταν με ζωντανή μουσική. Ολοζώντανη. Ναι, και ήταν στην Ιταλία ο διαγωνισμός και είχε επιμεληθεί η ορχήστρα της ΡΑΙ, της κρατικής τηλεόρασης. Και στην αρχή υπήρχε ένας, υπήρχε ένας νεαρός σαξοφωνίστας. Ναι. Εγώ ένα παππού θυμάμαι. Εξαιρετικός ήταν και είχε κάνει εξαιρετικό σόλο. Όμως την ημέρα της Eurovision τώρα ερίζουν οι πληροφορίες. Είτε αρρώστησε ο νεαρός, είτε ζήτησε παραπάνω χρήματα για να συμμετάσχει και τελευταία στιγμή μπήκε ένας παππούς, ναι, ο οποίος ήταν έλεγχος και τον πήρες από το γυροκομείο. Που του φύγε μια... κατέστρεψε το σόλο. Δηλαδή, μια φαλτσετιά του είχε φύγει στο τέλος. Ναι, ναι, είπε ο άνθρωπος, ο ενορχιστρωτής, είπε ότι ήταν καταπληκτικό ότι δεν πέτυχε ούτε μία νότα. Τίποτα, ναι, ειδικά το τέλος είναι ένα πω. Κυρίες και κύριοι. Έλα να πάμε στα δικά μας, άμα σε ακούτε, αρχίσω, δεν ναι, κυρίες και κύριοι, ακούτε ώρα για μπλε στο Λίμπερο 107,4. Μία και... ανασκόπηση στην Eurovision. Και συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Λοιπόν... πραγματικά καλλιτεχνικό αυτή τη φορά. Πολύ καλλιτεχνικό, πολύ καλλιτεχνικό. Λοιπόν, έχουμε. Έχουμε και λέμε αύριο 3:30 ζωντανά η συνέντευξη τύπου κάθε δύο μήνες περίπου γίνεται από το ποδοσφαιρικό όχι τμήμα. Όχι τμήματα, επαναλαμβάνω, όχι τμήματα. Ζωντανά όχι. Είπαμε από, το, από την αρχή ως το τέλος. Ολόκληρη. Ναι, με ναι. Γιώργο Ζαγόρα στο στούντιο και εμένα στη Μίκρα. Να τη βγάζω. Θαυμάσιο συνδυασμός θα έλεγα. Θαυμάσια, ναι. Και περιμένουμε τις τοποθετήσεις του κύριου Ιακημίδη και των υπολείπων μελών. Λέω κύριο Ιακημίδη γιατί αυτός πάντα παίρνει το λόγο και λέει πλέον σίγουρα τα οικονομικά δεδομένα κτλ. Και τώρα, μετά κάνουν οι υπόλοιποι για την ευρύτερη επιχείρηση. Τώρα προφανώς και θα μας πούν κάτι για την υπόθεση Παλαιοχωρίου, προφανώς και θα μας πούν κάτι για τα μπαράζ κτλ. Θα είμαστε εκεί, θα τα ακούσουμε όλα. Ένα είναι αυτό. Αύριο 6 και 4 το Χολαργός Ηρακλής. Είπαμε από διαδικτυακά. Διαδικτυακά. Αν και το ασόβαρο Περιστέρι, το λιγότερο που μπορώ να πω το ασόβαρο Περιστέρι, γιατί είπαμε ότι στο έστειλα και με μήνυμα την ώρα του αγώνα του βόλεϊ, ότι δεν αρκεί μια ομάδα να είναι δυνατή, θα πρέπει να είναι και μεγάλη, έτσι, για να είναι αξιόπιστη. Δεν το είδα και δεν το διάβαζα γιατί ήμουν πολύ στεναχωρισμένος με αυτό που έβλεπα στο βόλεϊ. Το Περιστέρι απέδειξε ότι δυνατή ομάδα, εξαιρετική ομάδα είναι, σοβαρή και μεγάλη δεν είναι. Πάτησε φρένο και μετά χειρόφρενο στο τέλος, ενώ είχε πάρει μία διαφορά άνω των 10 πόντων απέναντι στο Χολαργό. Εν πάση περιπτώσει ο Ηρακλής αν θέλει να κάνει την υπέρβαση θα πρέπει να κερδίσει στην έδρα της δεύτερης πιο σοβαρής ομάδας του πρωταθλήματος. Δεν το συζητάμε, αν θέλει να το κάνει, ας το κάνει. Από εκεί και πέρα... Έλα. Και εγώ Γιώργο έχω αυτό το... Αυτά τα ακούσματα από την πολύ ωραία το είπες και εσύ, σου άρεσε η έκφραση, από την περιραίωση ατμόσφαιρα του μπάσκετ, ότι ξαφνικά η ομάδα... Εκτός αέρας το είπα, ναι. Εκτός αέρας το είπα. Ναι, ναι, ακόμη και αν διασταυρωθεί, γιατί με μαθηματική ακρίβεια πάει στην πολύ κακή διασταύρωση με τον Απόλλωνα Πατρών, θα καταφέρει να κερδίσει και στο Ιβανόφιο και στην Πάτρα και θα τον πετάξει έξω τον Απόλλωνα. Δηλαδή ουσιαστικά η ομάδα αυτή θα μεταμορφωθεί στα playoffs. Για να πούμε και στον κόσμο αυτό που συζητήσαμε χθες, πότε ήταν,
Ότι... Ναι, είπα ότι έχουμε ακούσματα από την περιβαίωση ατμόσφαιρα του μπάσκετ ότι ό,τι διασταύρωση και να έχουμε θα τα καταφέρουμε στα πλέον. Ότι υπάρχει μια αισιοδοξία που λέει ότι θα ανέβει ο Ηρακλής. Τώρα, από πού προκύπτει, αν ρωτήσει κάποιος... Άκουσα και τον κύριο Χατζηκυριακίδη να λέει ότι ετοιμάζουμε την ομάδα για τα play-offs. Προπονητικές γνώσεις και τόσες μπασκετικές γνώσεις δεν έχω, είναι η αλήθεια αυτή, αλλά δυσκολεύομαι να αντιληφθώ με ποιον τρόπο μπορεί κάποιος να πατήσει ένα κουμπί και να έχει μια ομάδα πανέτοιμη να μεταμορφωθεί από μια συγκεκριμένη ημερομηνία και μετά. Αυτό δεν μπορώ να το διανοηθώ, εν πάση περιπτώσει. Εύχομαι να δικαιωθούνε. Και μαζί τους είμαστε. Μακάρι να ξέρουν πολύ καλύτερα, ναι. Και θα βγούμε να το πούμε πρώτοι. Και μαζί τους είμαστε. Η Νατάσα λέει καλησπέρα Γιώργο και Χαρίλα, αναμένουμε με αγωνία τις εντυπωσιακά σωστές τοποθετήσεις του για Eurovision. Μπράβο, ρε, η Νατάσα. Είδες πώς προκαταλαμβάνει το σωστό και το καλό. Ναι. Ο Μάνος, χρόνια πολλά στο αχτύπητο ντουέτο με υγεία. Εμείς είμαστε αυτοί οι αχτύπητοι. Να είναι καλά, να είναι καλά, να είναι καλά ο Μάνος. Υγεία, υγεία. Ο Νίκος τι γράφει εδώ. Είμαστε, λέει, στην Άθητο και τρώμε στο Θέα Θάλασσα. Σηκώνω το κινητό μου να βγάλω φωτογραφίες και από πίσω ακριβώς έχει ένα τεράστιο σήμα του Ηρακλή. Και έτσι ήρθε και μου μίλησε ο Ανδρέας τρελό Ηρακλή και δεν το ήξερα. Καλά, ρε, τι κάνουμε. Τον Ανδρέα στην Άθητο δεν ξέρετε. Και το Θέα Θάλασσα και δίπλα φυσικά το. Όλο το καλοκαίρι το λέμε. Το Νότος καφέ all day bar, Χαρίλα, στην Άθητο. Ναι. Μα, δεν μου λες, όλο να, το καλοκαίρι. Να ακούσουμε τι ώρα είναι. Τουλάχιστον. Επιστρέφουμε. Με αυτή την μεγάλη επιτυχία του 1991, Χαρίλε, 91. Ναι, 91. Ο Βαγγέλης λέει, καλησπέρα Χρυσός Ανέστη, αληθώς Βαγγέλη μου, μήπως υπάρχει κάποιος λόγος που έχασε το Περιστέρι, αναρωτιέται. Μα λέμε ασόβαρο και λέμε τουλάχιστον ασόβαρο. Τώρα από εκεί και πέρα τι πονηρή μπορεί να έχει. Μάλλον είναι η ερώτηση του Βαγγέλη από ό,τι κατάλαβα. Ο Θεός και η ψυχή τους. Ναι. Εντάξει. Ότι ήθελε να βοηθήσει μια γειτονιά της πόλης του, ας πούμε. Ναι, μάλλον πονηρά σκεπτόμενος το αίσθημα. Ναι, εντάξει. Για το ποδόσφαιρο, τι, σε ξαναπάω λίγο πίσω. Όπως επίσης να κάνω και μια πολύ κακή πρόβλεψη, να γίνω μάντης κακών. Γίνε. Την Πέμπτη που θα εξεταστεί η καταγγελία του Ηρακλή για το καλάθι του Καγκαλούδη που δεν μέτρησε στο ψυχικό, η απόφαση θα είναι απορριπτική. Ένα καλάθι που έχει μπει εδώ και κάνα χρόνο, ε. Ναι, έχει μπει εδώ και κάνα χρόνο και η δικαιολογία θα είναι ότι ο παίκτης πρώτα έδιωξε την μπάλα από το καλάθι και μετά κρεμάστηκε. Καταπληκτική η απάντηση αυτή, έτσι. Τι θα πούνε? Ότι πρώτα έδιωξε την μπάλα από τη Στεφάνη. Ναι. Κανονικά και μετά κρεμάστηκε. Δεν μπορούν να το αποδείξουν αυτό όμως. Πού θα πούνε. Έτσι βλέπουν το βίντεο. Έτσι βλέπουν το βίντεο. Έχεις πηγές, ρε μπαγάσα, μέσα στην ΕΟΚ. Όχι, μπορεί να μην δικαιωθώ. Μπορεί την Πέμπτη να πούνε να επαναληφθεί ο αγώνας. Εγώ όμως έτσι ξέρω. Έχεις ΕΟΚικές πηγές. Όχι, αματικές. Ανοτικές. Ή αματικές. Α, οι αματικές, ναι. Να πάμε στα πόζα στο φίλο μου τον Νίκο εκεί στο Αγάπη. Τι ωραία. Και εκεί είχες πάει κι εσύ. Γύρισες φιλέτο από εκεί. Πολλές φορές. Φιλετάκι. Τι ωραία. Θα δείξει, λέει ο Βαγγέλης, θα δείξει εάν χάσει και αύριο στην Πάτρα το Περιστέρι. Γιατί αύριο έχει Απόλλων Πάτρας Περιστέρι. Το χρειάζεται η Πάτρα αυτό. Το χρειάζεται. Κάτσε να δω τη βαθμολογία εγώ ξανά. Τι αν το χρειαστεί, είναι στα play-offs η Πάτρα, δεν είναι. Βγάλουμε τα κομπιουτεράκια πάλι. Μπορεί να θέλει η Πάτρα να βγει τρίτη. Έχει και το πλεονέκτημα έδρας. Α, για το πλεονέκτημα έδρας λες. Βέβαια. Να κάνει μια νίκη στην Πάτρα. Αυτό θα εννοεί ο Βαγγέλης. Να κάνει μια νίκη στην Πάτρα και γεια σας. Ναι, αυτό εννοεί ο Βαγγέλης. Αν και δεν ξέρω, δηλαδή ο Ηρακλής έχει 44, ο Απόλλων έχει 42. Προλαβαίνει να βγει τρίτος ο Απόλλων. Δεν ξέρω. Κοίταξε, αν κρίνεις ότι στο κακό σενάριο ο Ηρακλής τώρα μέσα σε 3 μέρες να χάσει και τα δύο. Θα έχει δει. Καλά, είναι τόσο δύσκολο με τον Ηρακλή έτσι όπως μας έχει δείξει ότι είναι φέτος. Τώρα να λέμε την αλήθεια, αν θέλουμε όχι, να... δύσκολο δεν είναι, αλλά μπορεί να κάνει και δύο ήττες. Μεταξύ μας, αλλά το πιο πιθανό αποτέλεσμα είναι να γυρίσει με δύο ήττες από την Αθήνα, κατά τα ψέματα. Βάση λογικής. Οπότε γιατί να μην προλαβαίνει η Πάτρα. Ναι. Κοίταξε, να τα ξαναπάρουμε τα πράγματα από την αρχή, να ξανασυστηθούμε. Να ξανασυστηθούμε, βέβαια. Ένας πραγματικός Ηρακλής, δηλαδή με αυτούς τους παίκτες που πήρε το καλοκαίρι να είναι σε πλήρη φόρμα
και σε εξαιρετική κατάσταση μέσα στον αγωνιστικό χώρο, μπορεί να κερδίσει τουλάχιστον το χολαργό μέσα στο Αντώνη Στρίτσης. Δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Αλλά επειδή η ομάδα έχει δείξει φοβερές αδυναμίες κατά τη διάρκεια της χρόνιας, είναι λογικό να έχει χάσει και την εμπιστοσύνη του κόσμου και όλων ημών, εν πάση περιπτώσει, που συμπεριλαμβανόμαστε στον κόσμο, δεν είμαστε κάτι ιδιαίτερο. Ναι. Το τελευταίο χρονικό διάστημα η αλήθεια είναι ότι κάτι πάει να γίνει στο αγωνιστικό κομμάτι με ανεβασμένο Κακαρούδι, χωρίς τραυματία Χαριτόπουλο, με Ουάσιγκτον, ο οποίος, όπως λέει ο φίλος μου ο Χαρίλαος, κάνει αυτά που μπορεί το παιδί να κάνει τώρα. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό που ήθελε ο Ηρακλής. Ναι. Ο Ηρακλής ήθελε ένα διάρρη, ένα σκόρερ και πάνω απ' όλα έναν άνθρωπο ανακουφιστικό, ρε παιδί μου, να σε ανακουφίζει με το μακρινό σουτ, με το εύκολο καλάθι. Ήθελε τον Μπέρτ, αλλά Μπέρτ 100%. Μα γι' αυτό και το προσπάθησαν οι άνθρωποι. Ναι. Γι' αυτό και το προσπάθησαν. Ο Ουάσιγκτον δεν μας έχει συστηθεί ποτέ ως ένα shooting guard το οποίο είναι πολυβόλο. Ο Ουάσιγκτον μας έχει συστηθεί ως ένας playmaker καλός, ο οποίος έχει και την επιθετική έκφραση, αλλά η επιθετική του έκφραση περιορίζεται στη διείσδυση κυρίως. Το μακρινό σουτ δεν το έχει στο ρεπερτόριό του σε πρωταρχικό επίπεδο. Σίγουρα μπορεί να σου βάλει και κανένα τρίποντο, αλλά αν δεις τα στατιστικά του, μάλιστα τελευταία το παιδί έχει απελπιστεί και το ίδιο με την αστοχία του στα τρίποντα και είναι στο 0-1, αν δεις. Δεν τα δοκιμάζει καν τα τρίποντα. Ναι. Επιχειρεί τη διείσδυση που είναι και το δυνατό σημείο του. Αλλά έστω και έτσι είναι καθοριστικός, γιατί Γιώργο μην ξεχνάμε, στη Λευκάδα όταν πήρε ο Ηρακλής μία πολύ σημαντική εκτός έδρας νίκη, ιδίως για τα δεδομένα της φετινής ομάδας, έτσι όπως παρουσιάζεται. Αυτός το κατάφερε. Τους τελευταίους 5 πόντους, έτσι, όλους και όλους τους έβαλε 6 πόντους ο Ουάσιγκτον σε εκείνο το παιχνίδι. Οι τελευταίοι 5 πόντοι του αγώνα ήταν οι δικοί του, που φέραν, ναι, και τη νίκη. Ναι. Ένα καλάθι και φάουλ και 2 βολές. Θα δούμε τι θα γίνει αύριο, 6 και 4. Επαναλαμβάνω, διαδικτυακά, ναι, θα το δείτε. Αυτό που είπες στο διαδικτυακό, καταπληκτικό δεν είναι, ρε Γιώργο. Σκέψου τώρα, θα μου πεις κανένα. Μα δεν έχουν δείξει ούτε ένα μάτσα από RTL. Όχι, όχι, τόσο διεστραμμένα όπως το σκέφτηκα εγώ, κανένας δεν μπορεί να το έχει σκεφτεί αυτό το πράγμα. Ακούω τη διεστραμμένη σου άποψη. Ναι. Πληρώνουμε, ναι, ελληνική ραδιοφωνία, τηλεόραση. Σωστά. Μπας και μας δείξει κάτι τηλεοπτικά. Σωστά. Και αυτό το κάτι που το πήρε, όταν αποφάσισε να το δείξει, μου το δείχνει διαδικτυακά. Δηλαδή, φίλε, εγώ που πληρώνω ΕΡΤ, θα πρέπει να έχω ίντερνετ για να μπορέσω να δω αυτό που αποφάσισε. Πες το εσύ τώρα στον πατέρα μου, ναι, που πληρώνει στο σπίτι ΕΡΤ και όλα τα υπόλοιπα, ότι και θα του πω πατέρα, εγώ αύριο, ξέρεις, κύριε Νίκο. Υπολογιστή, ναι, όχι, ναι, υπολογιστή. Θα του πεις εσύ, κύριε Νίκο, και θα του πω εγώ, πατέρα μου, μπες σε παρακαλώ στο web TV της ΕΡΤ να δεις αύριο το χολαργό, ναι, Ηρακλής. Και όχι στο 6 και 4. Και όχι στο ΕΡΤ Play 1, στο ΕΡΤ Play 2. Στο ΕΡΤ Play 2 μπες. Ναι. Γιατί το Ηρακλή, το ψυχικό Ηρακλής, το έχει το ΕΡΤ Play 2. Και πόσα τόσα σπίτια που πληρώνουν την ΕΡΤ δεν έχουν για χύψη λόγους τη δυνατότητα να δούνε κάτι μέσω διαδικτύου? Πάρα πολλά, γιατί πρέπει να έχεις και σύνδεση ίντερνετ, ας πούμε, γιατί είναι απαραίτητο να έχεις και σύνδεση ίντερνετ, να έχεις και γνώσεις, να έχεις και υπολογιστή, να έχεις και πράγματα, δηλαδή. Μα φίλε μου, καλέ μου φίλε Γιώργο. Ναι, ναι, καλέ μου φίλε. Αν, δηλαδή σου λέει ότι για να παρακολουθήσεις ΕΡΤ, κρατική τηλεόραση, θα πρέπει να έχεις και ίντερνετ. Δηλαδή πού ακούστηκε αυτό το πράγμα? Έλατε. Ναι. Και γιατί πήραν τα δικαιώματα, για να μην τα πάρουν άλλοι? Τι το παίζουμε? Ναι, θα τα έπαιρναν άλλοι. Κανένας δεν θα τα έπαιρνε. Παίζουμε το πριτς που κάναμε μικρή. Πριτς, εγώ θα το πάρω. Ναι. Ένα σαϊτάκι εδώ στην Βόρεια Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, το ένα site, ας πούμε, να μην λέω σαϊτάκι και νομίζουν ότι οι άνθρωποι το λέω υποτιμητικά. Ναι. Ένα site, μια ιστοσελίδα εδώ μπασκετική στη Βόρεια Ελλάδα, το Basket Plus, είχε πάρει τα δικαιώματα του Ιβανοφίου. Και κανένα 2-3 site κάτω στην Αθήνα έριχναν τα παιχνίδια. Άλλων ομάδων. Τι, ναι, τους πείραζε αυτό το πράγμα? Αυτό το bridge παίξανε. Bridge δικό μου είναι, bridge. Ναι, αυτό. Τι τους πείραζε? Πήραν τα δικαιώματα από τον Δεκέμβριο, οπότε τα πήραν και το πρώτο παιχνίδι το δείξανε Φεβρουάριο. Και το δείξανε Φεβρουάριο μέσω διαδικτύου.
Ναι, μέσω διαδικτύου πάντα. Η Α2 δεν πρόκειται ποτέ να είναι στην τηλεόραση. Πριν συνεχίσουμε, θέλω να σου κάνω μια ερώτηση πάρα πολύ σοβαρή. Ναι, ναι. Είναι 8 παρά 20, τι πίνουμε τώρα? Το βέντο τελείωσε αυτό το, πώς το λέγεις, εκείνο το κολομβιανό, δεν σου άρεσε. Έχει τίποτα σε παγωμένο? Όχι, δεν μου άρεσε. Γιατί δεν μου άρεσε? Όχι, κάτσε, κάτσε. Έχει τίποτα σε παγωμένο? Έχουμε και γρανίτα, άμα θέλεις. Ω, αυτό δεν μου το έχεις αναφέρει, ρε φίλε. Τώρα μου το θύμισες γι' αυτό. Γρανίτα από λεμόνι, που ήταν και οι σειρές οι παλιές τότε στην εποχή τη δική μου, όταν εσύ ήσουν στο χώρο της ανυπαρξίας. Τι λέτε, δεν έχω δει εγώ γρανίτα από λεμόνι? Έχεις δει, αλλά μεταγενέστερα. Εμένα ήταν στην εποχή μου, ήταν στη δεκαετία του 80 αυτά. Το 79 ήμουν... γεννήθηκα, ρε Χαρίλε. Καλά, πολύ μικρός ήσουν. Εγώ αυτά που σου λέω ήμουνα 10 χρονών, ας πούμε. Το θυμάμαι πάρα πολύ καλά. Ναι. Πάρα πολύ καλά το θυμάμαι, και θυμάμαι ότι ήταν από τις πρώτες ταινίες που έβλεπα στη ζωή μου, που το περιεχόμενο τώρα αν έμπαινε θα είχε χ στα δεξιά. Κάποιες σκηνές. Ναι, εν πάση περιπτώσει. Κάποιες σκηνές. Ήταν μια άλλη εποχή, μια τελείως διαφορετική εποχή. Άρα πάμε καφεμάγαζο και πίνουμε μια γρανίτα, έτσι λίγο για... Μια γρανίτα, φίλε, μια γρανίτα, ναι, με μπόλικο παγάκι, τώρα τραβιέται σιγά-σιγά. Ναι. Η άνοιξη μπήκε πάρα πολύ νωρίς και ναι, οι ζέστες θα αρχίσουν έτσι πολύ νωρίς. Σιγά-σιγά να κάνουμε και συντήρηση τα κλιματιστικά, αν έχουμε χρήματα, αν μπορούμε να τα κάνουμε, γιατί αυτοκίνητα, ναι, κλιματιστικά όλα... Δεν μου λες, με μπάσκετ τελειώσαμε? Με μπάσκετ τελειώσαμε, καλά κάνεις που με βάζεις στο σωστό δρόμο, ναι, πάμε, θέλεις να πάμε στο βόλεϊ. Ποδόσφαιρο τελειώσαμε? Ποδόσφαιρο τελειώσαμε, τι να πούμε, προετοιμασία κάνει η ομάδα για τα μπαράζ. Και την Πέμπτη να πω, 12 του μηνός μεθαύριο έχουμε την κλήρωση, έτσι. 12 του μηνός είναι η κλήρωση μεθαύριο. Ναι. Και όχι μόνο αυτό, είναι και η εκδίκαση, είπαμε εκδίκαση, η εξέταση της έστασης του Ηρακλή για τον αγώνα με τον ψυχικό, με το ψυχικό. Για τον μπάσκετ. Και το Σάββατο υπάρχει και φιλικό στη Μίκρα με την προπονησιακού χαρακτήρα, με την Καρδία. Με τον ΑΟ Καρδίας, ναι. Και προετοιμάζεται, η ομάδα μπαίνει στον δρόμο. Ωραία. Πού πάμε τώρα, βόλεϊ? Βόλεϊ. Εσύ το έζησες από πολύ κοντά αυτό το κάζο. Το έζησα και με άκουγες και δεν ξέρω τι καταλάβαινες που με άκουγες. Δηλαδή, θέλω να πω ότι... Ότι δεν ήθελα να σ' ακούω, δεν ξέρω, ήταν μια παράδοση άνεφο. Χαρίλα, είπες ακριβώς αυτό που ήθελα να ακούσω. Ακριβώς όμως. Δηλαδή, μπράβο, ναι, δεν φοράω καπέλο. Αν φορούσα θα στο βγάζα. Γιατί εσύ δεν ήθελες να με ακούς και εγώ δεν ήθελα να περιγράφω εκείνη τη στιγμή. Ναι. Ήταν πολύ κακή η εικόνα της ομάδας. Μιλάμε για παράδοση, ανεφόρο. Ανεξήγητα κακή και λευκή πετσέτα χωρίς λόγο, δηλαδή δεν μπορώ να το εξηγήσω. Μακάρι να είναι μια παρένθεση, γιατί εγώ το βάζω λίγο και σε μεγαλύτερη εικόνα το όλο θέμα. Επειδή προηγήθηκε η κάκιστη επίσης εμφάνιση στην Πηλαία. Καλά, εκεί είχε αιτίες. Ναι, αν αρχίσουμε καλά εκεί. Περίμενε. Λίγο νωρίτερα, περίμενε, ρε παιδί μου, το έγραψες κιόλας σε ωραίο κείμενο. Είχε αιτίες για εκείνο το μάτς. Ωραία, όλα αυτά έχουν αιτίες. Αλλά αν πάμε και λίγο πιο πίσω και το συνδέσουμε και με τον εθνικό που ήμασταν πάρα πολύ δυσκύλοι και με το ζόρι καταφέραμε στο tie break να πάρουμε το μάτς. Ναι. Φοβάμαι μήπως η ομάδα σε ένα πολύ κακό χρονικό σημείο περνάει κάποια αγωνιστική κοιλιά. Δεν αποκλείεται. Μακάρι αύριο, λέω, μεθαύριο να αποδείξει την Πέμπτη. Να αποδείξει ότι στο Ζιρίνιο ότι δεν περνάει κοιλιά, απλώς ήταν συμπτωματικό. Την Πέμπτη 7 η ώρα είναι το μάτς. Εδώ θα το ακούτε από εμάς. Πόντο-πόντο, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο δυστυχώς. Πέρα από το πόντο-πόντο να σας ενημερώνω. Ναι, και θα προσπαθήσει να κάνει ο Ηρακλής το break στο break, έτσι. Και να επαναφέρει τη σειρά σε παιχνίδι. Για να ξαναφέρει τη σειρά στο Ιβανόφιο. Στη Μίκρα. Να ξαναφέρει τη σειρά στη Μίκρα, αν είχα το μυαλό μου στο μπάσκετ. Να ξαναφέρει τη σειρά στη Μίκρα. Δεν πειράζει. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Να σου πω κάτι. Η Κηφισιά έκανε ένα απλό μάτς, κανονικό, όχι κάτι το φοβερό. Και στο τέλος μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση, δεν ξέρω αν το άκουσες που το κατέγραψα στο τέλος, με το που έρχεται ο τελευταίος πόντος 25-16, πόσο είσαι το τελευταίο, πολύ εύκολα το πήρε η Κηφισιά το τρίτο σετ. Ναι. Δεν πανηγύρισε κανείς τους.
Τι θα πανηγυρίζει όταν βλέπει τον αντίπαλο να είναι πεσμένο. Δεν μπήκε, δε μπήκε ο πάγκο όταν κερδίζει μια ομάδα. Δεν μπαίνει ο πάγκο μέσα, ο πάγκο μέσα. Όχι ναι, ο Γιάννη. Ναι, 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 όχι ναι, ο Γιάννη ναι, ναι. Ο αδερφό μα. Ο πάγκο ο κανονικό. Όχι βρε εκείνο, βρε, όχι το καλό το παιδί. Φιλόκαλο ο αδερφό, γεια σου Γιαννάρα. Ναι, λοιπόν. Ναι, ναι. Δεν μπήκε ο πάγκος μέσα να αγκαλιάσει τους εξαδάτους και να γίνουν ένα κουβάρι. 100% όχι. Απλά μπήκανε μέσα και κάνανε χεράκια και αυτό. Ούτε πανηγυρίσανε, ούτε καταλάβανε ότι κερδίσανε ή της Κηφισιάς. Δηλαδή, για τέτοιο πράγμα μιλάμε. Και η ομάδα να συνέλθει όχι μόνο για να μπορέσει να κατακτήσει, ας πούμε, το όνειρο της ευρωπαϊκής συμμετοχής μετά από πολλά χρόνια, αλλά κυρίως για να είναι και εκπρόσωπη η παρουσία της στο Final Four που έρχεται στη Ρόδο. 20-21, Παρασκευή, Σάββατο. Θέλω να πιστεύω ότι θα υλοποίησε η ΟΠΕ αυτό που υπονοούσε με το ειδική διαχείριση. Ειδική διαχείριση σημαίνει δεν δίνω εισιτήρια. Μα γι' αυτό το κάνει και στη Ρόδο. Ουσιαστικά το γήπεδο θα είναι γεμάτο Ολυμπιακούς και Παναθηναϊκούς, όπως αντιλαμβάνεστε. Με προσκλήσεις των συνδεσμητών που είναι εκεί και έχουν συνδέσμους. Ναι, 100%. Όταν λέει, γιατί αν πρόσεξες, λέει ότι θα δώσουμε στους διαιτητές, ναι. Στις ομάδες που συμμετέχουν, καμιά τριανταριά προσκλήσεις, στην ΕΟΠΕ, σε φιλάθλους και στα σωματεία της τοπικής επιτροπής ΕΟΠΕ Δωδεκανήσου. Αυτά σημαίνει στους Ολυμπιακούς και Παναθηναϊκούς της Ρώσης. Καλά, εγώ δεν αποκλείω να έχουμε και εκεί ανώλευκη παρουσία. Άσχετο είναι αυτό. Επειδή θα πάνε τα παιδιά από εδώ, ξέρω, θα πάρουν τις προσκλήσεις. Ξέρω κάποιους ναι, που... Ναι, θα πάρουν προσκλήσεις του Ηρακλή παιδιά από εδώ και θα πάνε να κάνουν έναν πυρήνα. Μπράβο. Θα ταξιδέψουν. Εγώ μιλάω για αταξίδευτους. Οι αταξίδευτοι είναι έτοιμοι από εκεί. Είναι έτοιμοι, θα έχεις εκεί πέρα δύο μεγάλους πυρήνες. Είναι σαν το καπετάν Κώστα που μας περιμένει στη Λευκάδα ένα πράγμα. Ναι, είναι, σου λέω, δύο πυρήνες μεγάλους. Ασύγκριτα μεγαλύτερους από τους... Έτσι όπως είναι ο Ηρακλής τον τελευταίο μήνα στο βόλεϊ, με τον Παναθηναϊκό καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα στον ημιτελικό. Α, βέβαια. Αν ήταν μία φορά θεωρητικά που λέγαμε, που έλεγε ο ορφανός σας μη πανηγυρίζουμε, εντάξει και τα λοιπά, να το πούμε έτσι Γιώργο, ο μεν Παναθηναϊκός είναι σε άνοδο, ο δε Ηρακλής είναι σε κάθοδο, είναι σε ξεφούσκωμα. Και ο Παναθηναϊκός, ο οποίος, πότε παίζει, αύριο νομίζω, το play out με το Αιγίνιο, την νίκη Αιγινίου. Και που έγινε από εκεί που ήταν φαβορή για υποβιβασμό μαζί με την Παναχαϊκή στο πρώτο γύρο, τώρα έγινε φαβορή να ρίξει το Αιγίνιο. Γιατί η Αλεξανδρούπολη μάλλον θα σωθεί από που κέρδισε μες στο Αιγίνιο 2-3. Ναι, ναι, θαυμάσαι. Χαίρομαι που τα παρακολουθείς και αυτά. Ναι. Η Νατάσα λέει respect από ένα κινητό να βλέπω εγώ και η μητέρα μου. Προφανώς εννοεί το μπάσκετ. Το από ένα κινητό να βλέπω εγώ και η μητέρα μου. Ναι, έχει απόλυτο δίκιο. Ναι. Απόλυτο δίκιο. Γιατί δεν έχει σταθερό υπολογιστή, φαίνεται. Όπως και να έχει, είναι πρόβλημα. Είναι πρόβλημα είναι αυτό πρόβλημα, που λέγαμε ναι. Νωρίτερα. Ναι, ναι. Μα, είδες τι ωραία το είπε η Νατάσα. Να, περίπτωση. Δηλαδή, παίρνεις τα δικαιώματα. Μετά από δύο μήνες αποφασίζεις να δείξεις κάποια παιχνίδια Α2 και δεν τα δείχνεις. Δεν τα δείχνει στην τηλεόραση που στο 2018 έχει φτάσει να είναι ένα αγαθό το οποίο το έχει μέχρι και το πιο απομακρυσμένο χωριό και της και σε Ελλάδας. Πληρώνουμε ρε φίλε. Δεν ξέρω αν το 2518, αν υπάρχει If the man is still survive που λέει και το τραγούδι. Πώς το λέει, πώς το λέει, πώς το λέει. Περίμενε, αυτά δεν τα χάνω εγώ. Περίμενε, ξαναπέστε. If the man is still survive, δεν λέει το τραγούδι. Ποιος το λέει. Ε? Ποιος το λέει. Α, δεν ξέρω, ιδέα δεν έχω. If, ξανά πες, το χάνω, το λες γρήγορα, πες το πιο αργά. Αν ο άνθρωπος ακόμη επιζεί, επιβιώνει. Χαρίλα, λέω. Βασιλή, αυτό που είπε ο Χαρίλας τώρα το άκουσες. If the man... Ναι, λέει, in the year 2929, yes. Λέει το τραγούδι στην αρχή. Ναι, if the man... If the man is still survived. Is still survived, το έχουμε. Θα το έχουμε, μπήλησης. Βάλ το και αυτό. Τι έχεις ναι. Πάει. Τι... Ναι, αν δεν ξέρω λοιπόν αν το ναι. 2929 που λέει και το τραγούδι που επειδή ο άνθρωπος επιβιώνει, ο άνθρωπος εμείς δεν θα είμαστε ούτε ως ανάμνηση στη γη. Λοιπόν, θα έχει γίνει και κατάκτηση και του τελευταίου χωριού και της τελευταίας γιαγιάς στο πιο απομακρυσμένο χωριό και το ίντερνετ. Ναι. Τώρα όμως δεν αποτελεί κατάκτηση. Όχι. Κατά τα ψέματα. Όχι. Και βάζουν τον κόσμο να παρακολουθήσει εκεί το παιχνίδι αύριο με το ψυχικό.
Μπας περιπτώσει. Θα δούμε. Θα δούμε. Κοίταξε, όπου μπαίνει η κρατική και η δημόσια λογική, δεν χωράει η συζήτηση. Νομίζω ότι ήδη περιμένεις πώς και πώς να δεις από την ΕΡΤ2 τον ημιτελικό με τον Παναθηναϊκό, έτσι. Και να ακούς αυτό που θα το περιγράψει, να λέει. Να ακούς αυτό που θα το περιγράψει. Να ακούς. Θέλω να πιστεύω ότι θα είμαι και εγώ εκεί, να ακούς εμένα από το ραδιόφωνο. Ναι, αλλά τηλεοπτικά θα είναι σίγουρα αυτός ο φίλος μας. Να καπνίζει και τσιγάρο. Ναι, και θα λέει και μπράβο στο νεαρό παίκτη του Παναθηναϊκού. Δεν παίζει τώρα, δεν παίζει. Εδώ και πάρα πολλές αγωνιστικές. Θα λέει σε άλλο μπράβο ρε Χαριλάη, θα βρει κάποιον να λέει μπράβο. Ναι, εκπληκτικό. Μιλάμε για το γιο του προπονητή του Παναθηναϊκού. Αυτός που είχε περιγράψει τότε ιστορική νίκη για το ελληνικό βόλιο όταν κέρδισε ο Παναθηναϊκός στον Ηρακλή, αν θυμάσαι. Ναι. Ούπα, το έχουμε. Για βάλτε τον Μπίλι. Χαρίλα, για σένα. Ναι. Αυτό είναι. Ναι, και δεν το ήξερες εσύ που είσαι γνώστης. Ναι, το ξέρω. Αλλά έτσι πως το είπες δεν το είχα καταλάβει. Φυσικά το ξέρω. 25-25 είπε για το Gear. Δεν θυμάμαι. Μάλλον 25-25 για να κάνει ρήμα με το Survive, όπως το είπες. 25-25 λέει, ναι. 25. Ναι, για να κάνει άλλωστε μόνο έτσι κάνει ρήμα με το Survive και όχι με το 29-29 που έλεγα εγώ. Με το 29 έπρεπε να βρει κάποια άλλη λέξη, δεν ξέρω ποια. Ναι. Η εκπομπή σήμερα, όπως κατάλαβες, είναι με τα Πασχαλινή, είναι λίγο ιδιαίτερη. Έτσι. Πάρα πολύ ιδιαίτερη, μα δεν υπάρχει και επικαιρότητα να σχολιάζουμε. Δηλαδή να σχολιάζουμε το πώς ξεκουράστηκε ο καθένας και το πώς γύρισε το Κατσίκι και το Αρντί. Ποιον θα ήθελες πρώτη αγωνιστική και πού στο ποδόσφαιρο. Φίλε, έχω μία αίσθηση η οποία δεν θα δικαιωθεί, αλλά μου έχει μπει πολύ στο μυαλό ότι θα ξεκινήσουμε με το Βόλο. Όχι ρε Χαρίλαε. Ναι, δεν ξέρω. Όχι ρε Χαρίλαε και θα σου πω γιατί λέω όχι ρε Χαρίλαε. Γιατί αν με το καλό πάω στη Ρόδο. Ναι. Κυριακή εγώ τι θα κάνω δηλαδή, για πες μου. Που επιστρέφουμε. Θα πρέπει να κάνεις και το ταξίδι κιόλας, ε. Ναι. Να σου πω καλύτερο σενάριο για καφταζόγλιο να μην πεις 10 φορές θέλω, όχι. 10 φορές όχι μετά να μου πεις. Λευκάδα. Να είναι η πρώτη αγωνιστική τη Λικρά της Ηρακλής. Ναι, από τη Ρόδο θα πάω στη Λευκάδα. Είναι ευκολάκι αυτό. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Ναι, αν γίνει αυτό, καταλαβαίνεις ότι το μάτς του Τηλικράτη με τον Ηρακλή θα το περιγράψει ο Λεωνίδας Προσπαθόπουλος. Ελπιδοφόρος Προσπαθόπουλος που θα λέει τον Ζιαμπάρι Ζιάμπαρι. Μην γκρινιάζετε, παιδιά. Σας το λέω από τώρα. Αν γίνει τέτοιο σενάριο, δεν μπορούμε να είμαστε. Ναι, θα είσαι στο στούντιο και θα τον διορθώνεις. Θα του λες Ζιαμπάρις, όχι Ζιάμπαρις. Ναι, αν είναι μόνο αυτό. Και να εδώ της Νόβα. Sportcaster. Μη πας μακριά, λέγανε... βρε Φρέντερικ. Μη πας μακριά. Ναι, άσε. Και άνθρωπος που μεταδίδει χρόνια βόλεϊ, έτσι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Συμβαίνουν και αυτά. Συμβαίνουν, ναι. Σου λέω, Δεν θέλεις ένα Ηρακλής από όλο Παραλιμνίου να τελειώνουμε. Είναι και το δημόσιο που αυτή τη στιγμή η μεγαλύτερη ανασχόληση του ελληνικού δημοσίου είναι να βρει τι μπορεί να χώσει τη Δευτέρα που είναι 30 Απριλίου για να πάει κατευθείαν στην Πρωτομαγιά να γίνει τετραημεράκι. Να. Με αυτό ασχολείται τώρα το ελληνικό διάστημα. Σήμερα έχει γίνει πολύ κακός, Ναι, κοιτάξτε, απλώς βλέπω μακριά. Ναι. Θες κανένα άλλο τραγούδι που έχουμε 5 λεπτά να βάλουμε? Όχι ρε φίλε. Τι τραγούδι να βάλουμε? Το κάναμε πολύ χοροϊσπερίδα την κάναμε σήμερα. Εντάξει. Δεν πειράζει. Διασκεδάσουμε τον κόσμο. Διασκεδαστές είμαστε. Ναι. Αλλά σου λέω τώρα είναι μια εβδομάδα η οποία έχει πολύ μπάσκετ και πολύ βόλεϊ. Δεν έχει ποδόσφαιρο. Μπάσκετ όχι μόνο με τα δύο παιχνίδια στην ποδόσφαιρο Αθήνα. Έχει ενδιαφέρον μεγάλο η συνέντευξη τύπου αύριο. Ναι, δεν έχει ποδόσφαιρο αγωνιστικά. Αγωνιστικά δεν έχει, ναι, θα αργήσει να έχει. 22 είναι, ναι. Αργά. Λοιπόν, να το κλείσουμε τώρα με ένα Ηρακλής από όλο Παραλιμνίου να ησυχάσω. 4 η ώρα, Καφτανζόγλιο. Καλά, έτσι όπως μου το έθεσες, δεν σε πειράζει και το Ηρακλής Βόλος. Δεν ξέρω τι ώρα επιστροφή Κυριακή όμως, θα δούμε. Όχι. Πάλι δεν με κατάλαβες τι σου λέω. Α, και το Ηρακλής Βόλος δεν με πειράζει. Ναι, συγγνώμη, τώρα σε κατάλαβα. Ναι, εσύ θέλεις γενικά Καφταζόγλιο θέλεις. Καφταζόγλιο και στη χειρότερη περίπτωση Παραλίμνιο. Όχι, Καφταζόγλιο θέλω. Παραλίμνιο μπορεί να μην προλάβω.
Εντάξει, γιατί να μην προλάβεις. Μάλιστα, να σου πω ότι υπάρχει το μετέφερα μέσα στις εορτές. Ναι. Μέσα στην ραστόνη των εορτών. Ναι. Ότι επειδή όλοι δεν είναι Άρης Παλαιοχωρίου. Ναι. Θα είναι σαν να μπαίνει η άνοιξη. Λοιπόν, δεν είναι όλοι Άρης Παλαιοχωρίου. Οι άνθρωποι του Παραλιμνίου σκέφτονται σοβαρά την αλλαγή έδρας για τα μπαράζ. Να πάνε να παίξουν στο δημοτικό γήπεδο Σερών. Ναι, ναι, το είδα που το έγραψες. Ναι, στην έδρα του Πασεραϊκού. Δηλαδή υπάρχει ενδεχόμενο να είναι ακόμη πιο προσιτή η πρόσβαση. Γιατί το Παραλίμνιο, από ό,τι είδα λίγο στο ρεπορτάζ εκδρομών που έκανα, είναι κανένα 20 λεπτό, 25 λεπτό πιο πέρα από τις Σέρες. Ο φίλος ο Θοδωρής, προφανώς έχετε τώρα στην παρέα μας και τον καλησπερίζουμε, ρωτάει για το πότε θα γίνει η κλήρωση. Την 5η 12 του μήνους. Τώρα ναι. Την ώρα δεν την ξέρω. Ξέρεις την ώρα? Να πούμε 12. Έχουμε να χάσουμε τίποτα? Θα γίνει κλήρωση, θα είναι τα ζευγάρια και θα μας λένε δεν μας είπατε σωστά την ώρα. Μα μην ασχολείς, μην πιέζεις τη ζωή σου με τέτοια πράγματα. Και είπα δεν ξέρω την ώρα, δεν είπα κάτι άλλο. Είπα, δεν ναι, ξέρω μην πιέζεις, όχι, όχι. 12 η ώρα, παιδιά. 12, 12 και που 11 θα έχει ξεκινήσει, θα έχει πει η κληροτίδα. Ποια? Θα το έχουμε ρίξει. Περίμενε. Ναι, ανακοίνωση, περίμενε, ανακοίνωση του ΔΣ του Ποδοσφαιρικού Τμήματος. Το ΔΣ του Ποδοσφαιρικού Τμήματος καλεί τους εκπροσώπους των ΜΜΕ να παραβρεθούν στην τρίτη απολογιστική συνέλευση τύπου που θα πραγματοποιηθεί στις εγκαταστάσεις του Συλλόγου στη Μίκρα την 3η 11 Απριλίου και ώρα 3.30. Μόλις τώρα βγήκε, βέβαια το ξέραμε, αλλά δεν πειράζει, επιβεβαιώθηκε και με ανακοίνωση. Ρωτάει ένας φίλος από κάτω αν θα το δείξει το Ηρακλής TV, δεν γνωρίζω. Θα το μάθουμε. Ποιο από όλα. Τη συνέντευξη τύπου αν θα δείξει το Ηρακλής TV. Α, δεν, ναι. Συνήθως τη δείχνει. Συνήθως την περασμένη, τη δεύτερη την είχε δείξει το Ηρακλής TV. Νομίζω και την πρώτη. Όχι. Την πρώτη δεν θυμάμαι, φίλε. Νομίζω και τις δύο. Νομίζω και τις δύο. Ναι. Την πρώτη δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Εκεί θα είμαστε πάντως. Σίγουρα πάντως την είχε δείξει. Ναι. Λίμπερο 107,4 και θα ακούσετε ζωντανά τη συνέντευξη. Άλλο τι έχουμε. Ολόκληρη την. Ολόκληρη, ναι, όχι τμήματα. Ναι. Άλλο. Πολύ σημαντικό. Άλλο, φίλε, τι να σου πω, είναι γεγονός ότι στην ποδοσφαιρική ομάδα αυτό που λες και εσύ δεν ανησυχούν για το θέμα του Παλαιοχωρίου, όπως δεν ανησυχούν και για όλες τις καταγγελίες που θα γίνουν όταν και αν με το καλό ο Ηρακλής πάρει το ένα από τα δύο εισιτήρια. Λες να ξυπνήσει το παραλίμνη. Θα γίνουν καταγγελίες από καθήλυν αρμοδίους, από έχοντες ένομο συμφέρον. Λες να το κάνουν, από παραζήτες θα γίνουν. Λες να το κάνουν οι παραζήτες, εγώ δεν το πιστεύω ότι θα μπορούσαν. 100%. Θα το κάνουν, λες. Ναι, ναι, αλλά μισό λεπτό. Αν αύριο η ΕΠΟ βγει και πει ή μεθαύριο ότι δεν υπάρχει θέμα, ο Ηρακλής κανονικά μπορεί να ανέβει. Ναι, θα σου πούνε ότι αυτή είναι η κρίση, η γνωμοδοτική κρίση της νομικής υπηρεσίας της ΕΠΟ. Θέλουμε και την άποψη του διοικητικού δικαστηρίου. Α, θα το πάνε εκεί, λες. Θα το πάνε εκεί. Ναι, ναι. Ας το πάνε. Μα εκεί πάει, δεν υπάρχει πρώτος βαθμός. Ο πρώτος βαθμός είναι η γνωμοδοτική κρίση. Αυτό που ξεφτιλίζεται πάντως, γιατί ξεφτιλίζεται είναι το Παλαιοχώρι. Έτσι, που... Εκείνο είναι καταπληκτικό. Εκείνο είναι αυτό σου λέω που λένε οι αρχαίοι. Το γάρο πολύ της λήψεως για να παραφροσύνει. Ναι, ξεφτιλίζεται. Δεν μπορούσε, γιατί ξέρεις τι γίνεται. Τους αισθάνομαι ότι ο Ηρακλής δεν πήγε να παζαρέψει μαζί τους, να το παίξει διπλωμάτης. Τους αντιμετώπισε με έπαρση, είναι γεγονός. Τους ηρωνευόμασταν συνέχεια, τους λέγαμε η σιωπή είναι χρυσός, τους λέγαμε για εκλέρ και για προφιτελόλ, τους λέγαμε φακαντόρο, ο χρυσός μας φέρνει πιο κοντά και αυτοί από μέσα τους λέγανε άρε καθήκε, άρε καθάρματα. Ναι, αλλά δεν πετυχαίνουν τίποτα. Δεν θα έρθει η ώρα σας, θα δείτε που θα πάρουμε εμείς το πρωτάθλημα και εσείς θα κλαίτε. Και είδαν ότι μόλα τα αυτά, με την έπαρση του Ηρακλής κατάφερε και βγήκε πρώτος. Μόλα τα αυτά τι πήραν μόλα τα αυτά? Δεν μπορούν να το διαχειριστούν. Τι πήρανε μόλα τα αυτά. Την άνοιξη. Ναι, την άνοιξη, ναι. Βάλε ξανά ρε μπίλι την άνοιξη να κλείσουμε με το σοφάκι. Σε παρακαλώ. 100%. Ναι, γιατί αυτό το 25-25 το με κούρασε από κάτω. Κουραστικό, ναι. Ο Γιώργος γράφει, έχω δύο πολύ καλούς φίλους γριές άρρωστες που έχουν γενέθλια σήμερα και έχουν κοκορευτεί γιατί σήμερα είναι του Αγίου Ηρακλή και σου λέει δεν είναι τυχαίο, έτσι, δεν είναι τυχαίο. Ναι. Ο Άγιος Ηρακλής πάντα μαζί μας, λέει ο φίλος ο Γιώργος.
Να είσαι καλά, Γιωργάρα, και χρόνια σου πολλά. Το ήξερες, χάρη, λέω, ότι σημαίνει το Άγιο Ηρακλή. Όχι, αλλά μου δίνεις μια ευκαιρία να σου πω κάτι που στο λέω και στο τηλέφωνο, όταν 4-5 φορές το χρόνο με παίρνεις για χρόνια πολλά. Ότι υπάρχουν πολλά αρχαία ελληνικά ονόματα που αν τα ψάξεις, πράγματι αντιστοιχούν και σε Αγίους, σε μάρτυρες της Εκκλησίας αναγνωρισμένους. Οπότε δικαίως εορτάζουν. Αλλά τι να κάνουμε, υπάρχουν και κάποια... Περίμενε! Για... Ναι. Πόσες φορές σε παίρνω το χρόνο για χρόνια πολλά? Με παίρνεις, θυμάμαι τουλάχιστον αυτή προχθές που με πήρες για χρόνια πολλά ήταν η δεύτερη φορά για ονομαστική εορτή. Ήταν τουλάχιστον η δεύτερη φορά. Αφού έχω κολλητό αδερφό Χαρίλαο που εχθές γιόρταζε, ναι, ρε Χάρη. Τι παπάς είναι αυτός, εγώ να του πω ένα πράγμα. Τι να κάνουμε τώρα. Οι ονομαστικές εορτές στη χριστιανική ορθόδοξη θρησκεία έχουν να κάνουν με τον εορτασμό της μνήμης Αγίων. Αν αυτός ο φίλος Μα υπάρχει Άγιος Ηρακλής. Ναι. Αν αυτός ο φίλος σου, ναι, ισχυριστεί ότι υπάρχει Άγιος της Ελληνικής Ορθοδόξης Εκκλησίας Χαρίλαος αναγνωρισμένος, ναι, να γιορτάσουμε μαζί και να πάμε και στα μπουζούκια. Και Άγιος αγαπητός δεν υπάρχει, αλλά ο κουμπάρος μου αγαπητός γιορτάζει τα Θεοφάνια. Α, ωραία. Αυτά είναι πολύ ωραία πράγματα. Αυτά είναι πάρα πολύ ωραία πράγματα. Λοιπόν. Άρα έχει ελπίδα και ο Διομήδης και ο Αρνησίπατρος και ο Αναξίμανδρος, όλοι έχουν ελπίδα, κάπου μπορούμε να το δεύτερο, πώς τον είπες το δεύτερο? Αρνησίπατρος. Τι έχει κάνει αυτό το παιδί? Θαυμάσιος είναι, ο ελπιδοφόρος. Όχι, μπορεί όχι. Μπορεί να είναι Άγιος ελπιδοφόρος, μπορεί να υπάρχει. Δεν αμφιβάλλω ότι μπορεί να υπάρχουν και τέτοιοι Άγιοι, ναι, αλλά κατά τα ψέματα υπάρχουν κάποια ονόματα. Ο Άγιος Ηρακλής υπάρχει, πάντως μην επιμένεις. Δεν αμφιβάλλω. Και σε εικόνα, έχω την εικόνα σπίτι. Μα σου λέω, δεν αμφιβάλλω. Από τη στιγμή που έχει ανακηρυχθεί Άγιος. Μπράβο. Τελειώσαμε. Όπως μέχρι τώρα δεν υπήρχε Παΐσιος να γιορτάζει, υπάρχει όμως τώρα γιατί υπάρχει Άγιος Παΐσιος. Παΐσιος, μάλιστα. Μάλιστα. Δεν μου λες, τη γρανίτα την έφαγες? Όχι, δεν την έφαγα, την ήπια, ρε φίλε. Τι? Μακάρι να τρωγότανε. Να φάμε και κάτι. Τι είναι αυτή η διάλογη σήμερα πραγματικά? Ναι. Λοιπόν, πρέπει να κλείσουμε, να ξέρεις. Δυστυχώς. Πρέπει να κλείσουμε, ναι. Δυστυχώς. Τι περίμενα, Χαΐρη, περίμενα από σένα για να κλείσουμε, είσαι. Λοιπόν, ενημερώνουμε ότι αύριο... Αύριο ζωντανά 3,5 ώρα. Αύριο ζωντανά 3,5 ώρα η συνέντευξη τύπου της... Με Γιώργο Ζαγόρα στην κεντρική αίθουσα του Ραδιο Μεγάρου. Μπράβο. Ραδιοσκηνοθεσία, ποιος έχει εκείνη την ώρα? Δεν ξέρω. Κάποιος. Ο Βασίλης δεν είναι για να κάνει τον Σουηδό. Ο τέτοιος είναι, ρε. Ο Φουφουτόπουλος. Ο Βασίλης ο Φουφουτόπουλος είναι. Α, ακόμη καλύτερα. Ναι. Ακόμη καλύτερα. Ωραία. Δαιμονιώδης η φόρμα. Ωραία. Τετάρτη αύριο δεν έχουμε ώρα για μπλε, γιατί είναι τα μπάσκετ όλα μαζεμένα. Και Α1 ανδρών και Α2 ανδρών κτλ. Α, μπράβο, κάνε μια ανακεφαλαίωση. Την Πέμπτη. Λεπτό προς λεπτό, πόντο πόντο θα σας ενημερώνουμε. Πώς έλεγε ο Δάντης, πόντο πόντο, τα δαχτυλικά αποτυπώματα. Ναι. Θα σας ενημερώνουμε πόντο πόντο για το Κηφισιά Ηρακλής εδώ. Και θα έχουμε άκρους βολέκι. Ναι, ελπίζω βέβαια το πόντο πόντο να έχει σωστή κατεύθυνση. Έτσι. Σωστή κατεύθυνση πρέπει να έχει, ναι. Ναι, και γιατί πόντο πόντο είναι και επικίνδυνο το πόντο πόντο. Ναι, την Παρασκευή. Μακριά από εμάς, ναι. Μακριά, ναι, την Παρασκευή. Την Παρασκευή. Είσαι χιδέος, βρε Γιώργο. Για πες. Να σου πω, μπορεί να φύγει, σε παρακαλώ. Μπορείς. Τι άλλο κάνει. Μπορεί. Ναι, δεν καταλαβαίνω το πνεύμα σα, δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, φίλε, με αυτά και με αυτά. Φύγε, λοιπόν. φύγε να μην σε βλέπω, φύγε. Αυτό δεν σχολιάσαμε. Φύγε! Είδες σε τι κατάσταση διατηρείται ο Engram στα 60 του? Ναι, καταπληκτικός. Δεν έχανε τίποτα. Το ανέβασα. Το ανέβασα από τον Αντώνη Καλκαβούρα που πήγε στο Σακραμέντο. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Φοβερός. Όχι μόνο αυτό, αλλά και ότι πλέον μας αποκαλύπτει και την πραγματική ηλικία του. Ήσουν μικρός εσύ, Γιώργο. Εγώ ήμουν ήδη 16 ετών το 87 όταν είχε έρθει ο Engram. Εγώ ήμουν 8. Καλά, προφανώς στην εκπομπή σου για να πω αυτές τις ιστορίες. Ναι, είχε δηλώσει το παιδί ότι ήταν 25 χρονών όταν το πήραμε, είχε εκείνη την τρέλα. Τώρα είναι 59 στα 60, είπε ο Αντώνης. Ναι, ενώ τότε ήταν στα 30 ο Engram. Ναι, και είχε κρύψει και μετά από 3-4 χρόνια μάθαμε την αλήθεια ότι κλείβει 5 χρόνια. Λοιπόν, να σου πω τώρα, να σου πω. Ο Engram ήρθε εδώ 25 και έφυγε 30 και έφυγε 35, ενώ ισχυρίζονταν
ότι ήρθε 25 και έφυγε 30. Επειδή ο Βασίλης λέει ότι μου γράφεις γράμματα. Τι γράφω? Εσύ με γράφεις, λέει. Γράμματα, μάλλον εννοεί. Απλά το είπε Θεσσαλονίκη. Α, όχι, συγγνώμη. Εγώ πειθαρχώ. Πειθαρχώ. Ναι. Καλό βράδυ, παιδιά. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Ναι. Χρόνια πολλά και πάλι, Χαρίλα. Χρόνια πολλά, καλά να είμαι. Ωραία. Καλά να είσαι. Παρασκευή. Ναι, ναι. Παρασκευή. Κράτα μια πισινή, μήπως θα πούμε για λίγο. Για λίγο. Παρασκευή. Γιατί πράγμα, τι έγινε? Τίποτα. Κράτα μια πισινή, σου λέω. Όχι, μήπως θα πούμε για λίγο, δεν κατάλαβα. Το λίγο τι είναι? Το λίγο είναι απειλή. Απειλή είναι το λίγο. Μπορεί να τα πούμε για λίγο την Παρασκευή. Στην εκπομπή ενώ ζωντανά, ρε. Α, μάλιστα, ναι. Εντάξει, καλά, θα ενημερωθείς μέσω fax, θα ενημερωθείς, ναι. Άντε, καλό βράδυ. Να είμαι καλά, ναι. Σου έχω δώσει το τηλέφωνο μου, μπορείς να με παίρνεις όποτε θέλεις. Εντάξει, άντε. Και πάντοτε σε παρακαλώ πολύ, σε αυτό επιμένω να μου μιλάς στον ελληνικό. Εντάξει. Φύγε τώρα. Καλό βράδυ, παιδιά. Άντε, φιλιά. Φιλιά, τσάου. Καλό βράδυ. Συνεχίζει και μιλάει από κάτω, δεν μπορεί να τον κόψει ο Βασίλης. Δεν αντέχω άλλο. Καλό βράδυ. Ακολουθούν τα μπασκετόπαιδά μας. Νίκος Μοσκοβίτης, Σταμάτης Μουρελής, στο πρόγραμμα του Λίμπερο 107,4. Γεια σας.